Jesus, hoch. Ups. Ja. Καταρχάς, συγχωρήστε το μου που το κάνω συχνά, επειδή είμαι χαζός. Αλλά για μισό λεπτό να δω αν φαίνεται το τσα fuck off. Λοιπόν, το έχω παιδιά, μην ισχύετε. Βαβ. Βαβ 91, αυτό το όνομα χρήστε δεν είναι διαθέσιμο. Τι λέει ρε, όχι εγγραφή. Fuck off. Πού είναι το... σύνδεση, οκ. Okay. Βαβ 91. Αντέψτε ποτέ έχω γεννηθεί. Το 2003. Οπότε ναι, δεν. Ήταν απλώς ένα τυχαίο αριθμό που μου άρεσε. Έλα τώρα. Πρέπει να γράψω και τον κωδικό. Λοιπόν, έχω εδώ ένα πάρα πολύ fire team που βλέπετε. Δεν το έχω ολοκληρώσει. Δεν είναι καν δικό μου, είναι του Blender. Όχι ακριβώς έτσι. Είχε εκείνο το Delibird Evolution. Το Delibird Paradox. Αλλά δεν το έχει τώρα. Επειδή είναι band στο OU, οπότε θα χρησιμοποιήσουμε το Chin Pao που είναι ακριβώς το ίδιο πόλεμο. Και δεν ξέρω γιατί δεν το έχουν κάνει band, αλλά δεν βαριέσαι. Δεν βαριέσαι. Ο κωδικός επαλήθευσής σου είναι αυτός. Καρδίτσα Thessaly Greece. Windows 10. Συσκευή Windows 10. Πρόγραμμα περιήγησης Safari. Τι λέει ρε αυτός. Τι λέει ρε. Safari. Το OBS χρησιμοποιεί Safari. Οκ, okay, cookies, το πιάσα. Οκ. Okay. Σε παρακαλώ, Twitch, σταμάτα να μου βγάζεις το πίσω. Ευχαριστώ. Τι έγινε. Hey. Πόρε φίλε, αποδοχή των cookies. Αμάν πια. Ωραία, για να δούμε. Οκ, okay, το chat είναι εκεί. Ίσως πρέπει να το μεγαλώσω λιγάκι. Πα. Δεν θα το βάλουμε εδώ. Όχι. Ούτε εδώ είναι καλά. Εδώ πάνω. Ρε φίλε. Πρέπει να μπω σε game για να καταλάβω πού πρέπει να το βάλω. Αγαργαλή σου. Για να το βάλουμε εδώ και τώρα, για να βλέπουμε. Okay. Τέλεια, δουλεύει. Στο προηγούμενο stream δεν δούλευε και μου είχε σπάσει τα νεύρα. Α, δεν βαριέσαι τώρα. Slowly the thing. Πάμε στην διαχείριση ροής για να βλέπω και το chat. Τρομερά. Τρομερά, τρομερά. Θα βάλουμε σε αυτό το πράγμα ένα ένα σκάρφ. Για το σκάρφ είναι το πιο safe option. Δεν φταίω εγώ. Επίσης και το Delibird σκάρφ έχει. Το Iron Band είναι τέλος πάντων. Θα βάλουμε ένα crunch, ένα ice spinner, to be honest, όχι, θα βάλουμε ένα icicle crash. Θα βάλουμε ένα sacred sword, θα βάλουμε ένα sacred sword. Και ένα sucker punch. Suck! Δεν θα βάλουμε sucker punch. Δεν θα βάλουμε όμως. Fuck. Δεν ξέρω τι να βάλω. Psychic Fangs. Bitch. Oh. I guess. Ok, παιδιά, και τώρα... είμαστε σχεδόν έτοιμοι. Λοιπόν, θέλω να δω πώς φαίνεται αυτό. Ήχος κλειστός. Ok, όλα καλά.
Δεν θα βάλω μουσική ακόμα στα lives. Ακόμα. Θα δείξω. Connecting. Oh. Okay, φαίνεται... Oh, shit. Λαγκάρι. Δεν έχω την πάρα μικρή ιδέα, για να μου. Όχι, δεν λεγκάρει. Okay, Fuck. Okay. Σμίξτο. Ξεκινάμε με Garchomp. Γιατί είμαστε super τέλειοι. Και Ρόματ, υποθέτω. Θα βάλει Dragonite. Εδώ η ερώτηση. Earthquake. Μου λέει ότι η σύνδεσή μας δεν είναι πάρα πολύ καλή. Μετά από αυτό, μετά από μερικά Game Showdown και τα Reddit posts, θα κάνω κάτι άλλο, δεν ξέρω τι. Είμαι μεταξύ Minecraft και Omori. Θα δείξει. Το Omori δεν το έχω κατεβάσει ακόμα, οπότε δεν ξέρω. Υποθέτω πως δεν θα παίξω Omori σήμερα και θα παίξω αύριο. Αλλά για σήμερα θα δείξει. Κατέβασα ένα mod στο Minecraft, το οποίο κάνει τα FPS σου πολύ καλύτερα, υποθέτω, και θέλω να δοκιμάσω απλώς να δω τι mods το κάνουν αυτό, τι που πολλές είμαι περίεργους. Θέλω να δω πόσο μεγάλη βελτίωση θα υπάρχει σε σχέση με το Vanilla. Δηλαδή δεν είναι τίποτα άλλο, είναι απλώς ότι το κάνει πιο smooth κυριολεκτικά. Ο Bidget δεν τον βλέπω να συνεργάζεται και πολύ, αλλά παίζει να είμαστε και εμείς που έχουμε το πρόβλημα. Και θυμίζω ότι κάνουμε stream ταυτόχρονα. Οπότε παίζει εμείς να είμαστε καθυστερημένοι σε αυτή την περίπτωση κυριολεκτικά. Αλλά αν δεν είμαστε εμείς, ο Bidget έχει ακόμα 60 δευτερόλεπτα. Κάτι που εμένα θα με άγχωνε αν ήμουν στη θέση του. Θα με άγχωνε πραγματικά. Γιατί μου δείχνει όμως ότι λαγκάρει αυτό το πράγμα εδώ. Για να το... Αυτό φαίνεται κανονικά. Πολύ περίεργο. Ίσως αν το έχω ανοιχτό αυτό... Όταν το ανοίγω... Απλώς λαγκάρει το πρόγραμμά μου, δεν λαγκάρει το stream. Oh, never mind. Λαγκάρει και το stream. Όταν το ανοίγω. Νομίζω. Οπότε όχι, θα το αφήσω κλειστό. Ο Bidgets έχει χάσει. Smixed. Okay. Next. Next balloon. Okay, έχουμε τον Froggy... Frog... Frog. Ενδιαφέρον. Και θα δούμε τώρα τι έχει να μας πει αυτός. Θα ξεκινήσει μάλλον με ό,τι και ξεκινήσει, ή θα ξεκινήσει με αυτό, ή με το που βάλω Guardsom εγώ μέσα θα βγάλει αυτόν εδώ τον τύπο. Οπότε, okay. Moonblast out of the bat. Γιατί ρε φίλε. Okay, τι μπορώ να κάνω για να μην φάω το Moonblast Mori. Golden Go, έτσι. How are you today? Για να δούμε τι έχει να μας πει ο τύπος. Να το κάνουμε να βρέξει.
Με τον τύπο έχουμε πια συζήτηση, βλέπεις. Τώρα θα βάλω κάτσομπ. Τύπος θα κάνει rest. Έχει τον Ape TM, τον original. Τώρα θα κάνω stealth rock. Τώρα θα κάνω σπίκες. Κοιτάξτε, κοιτάξτε. Ξέρω ότι δεν βγάζει πολύ νόημα. Ξέρω, ξέρω. Θα κάνω άλλο ένα spikes. Μας νικάει στο speed, σίγουρα, αλλά do I care? Damn! Δεν με σκότωσε. Wow. Πολύ ενδιαφέρον. Silly goose. Το λατρεύω στον τύπο. Θα κάνουμε ένα earthquake εδώ. Κάνει τεράστια λέει σφαίρι. Και κάνει calm mind. Fuck. That's not good. Oh. That's not good. Παιδιά, μην ανησυχείτε, όλα καλά, όλα καλά, όλα καλά, όλα καλά, το έχουμε. Το έχουμε, το έχουμε. I got this under control. This thing's kinda silly, for real, for real. Okay, πάμε Goldengo. Τρομερό! Απίστευτο! Ο τύπος τα παρά... Ο τύπος τα παράτησε! Δεν έχει φορτώσει ακόμα το chat σε εσάς. Μπες στο YouTube του πιόνες. Απίστευτο εδώ, φίλε. Μπορεί και να τον νικάω. Είμαι πιο γρήγορος. Όχι, δεν έχω πια σκάρφ. Fuck. Αλλά δεν πειράζει. Ναι, τώρα είμαι λίγο άχρηστος, to be honest. Fuck. Oh, no. Oh, no, man. Damn. That's not good. Maybe that's my machine power. My machine power. Crunch. Just in case. Που άλλαζε σε Goldengo και προσπαθούσε να κάνει τον έξυπνο.
Το νικάμε αυτό. Απλώς όχι έτσι. Πάμε πρώτα στο κάτσομπ. Κάνουμε ένα σακ. Oh my god. Όχι, το καημένο. Και πιστεύω νικάμε με Dragonite. Έτσι. Έτσι, please. Ναι, νικάμε με Dragonite. Ωχ. Πρέπει να το περιμένω. Δεν πειράζει. You have a good taste, only. Okay, ναι, αυτό το πράγμα είναι speed down. Οπότε θα προσπαθήσω με αυτό. Κάνω ένα bulk up πρώτα. Oh shit. Okay. Αυτό μπορεί να καταλήξει πολύ ωραία ή πολύ άσχημα. Τώρα θα δούμε. Ναι, έκανα λίγο μαλακία εδώ. Αλλά θα δείξει. Αστοχώ. Imagine. Disable lane shit. Παιδιά, πρέπει να δείτε το chat. Τι ωραίος τύπος. Τι καλός. Το λατρεύω. Ωραία. Ωραίο game, πολύ ωραίο game. Θα κάνουμε accept το friend request του. Strategic. Και τώρα τελεία. Υπέροχα. Υπέροχος, υπέροχος το πας. Λοιπόν, μόνο που η ομάδα δεν ήταν δικιά μου. Αυτό είναι το θέμα. Το Golden Goal. Κι εγώ θα το έβαζα σκάρφ, ok. Αλλά το θέμα είναι ότι... Επίσης... Νομίζω ότι και το Iron Valiant, όπως λέγεται αυτό, είχε σκάρφ, αλλά δεν έχει τελικά. Και τι άλλο. Αυτό είναι monster. Αυτό έχει scarf, όπως σας είπα και πριν. Γιατί... Το είχα ξεχάσει αυτό. Okay. Στο κάνουμε adamant. Γιατί θα μπορούσα να χάσει το game από αυτό. Θα μπορούσα άνετα να χάσει το game το γεγονός ότι δεν ήταν adamant. Αλλά δεν το χάσα, οπότε easy. Πάμε μετά. Το Golden Go είναι τρομερό όντως με το Choice Scarf. Το Trick νίκησε το game. Η γαλοπούλα αυτή θα μπορούσε να με έχει διαλύσει.
ξέρω ότι είναι γαλοπούλα, αλλά τέλος πάντων. Νομίζω ότι δεν είναι γαλοπούλα. Ναι, είναι ostrich. Πώς είναι στα ελληνικά, δεν ξέρω, τέλος πάντων. Το Iron Valiant είναι τρομερό με το Moonblast, Focus Blast, Psyshock και Thunderbolt. Για το Psyshock δεν είμαι και τόσο σίγουρος, αλλά οκ, okay, μας κάνει υποθέτω. Ο Garchomp έχει κυριολεκτικά anti setup. Έχει το μόνο. Έχει μια καλή attack κίνηση και αυτό είναι το μόνο που χρειάζεται. Μηδέν πόντου στο attack εδώ μεταξύ. Δεν χρειάζεται πραγματικά. Είναι απλώς ένα γρήγορο bulky support, υποθέτω. Stealth Rock Spikes, κλασικό. Τα Toxic Spikes είναι για τους μπάζους. Και ναι. Για να είμαι ειλικρινής, παρέθηκα να παίζω. Θέλω να κάνω κάτι άλλο. Αυτό το game. Θέλω να μείνω με το satisfaction του προηγούμενου game. Αυτό είναι το θέμα. Πάω να ανάψω λίγο καλοριφέρ και επιστρέφω γιατί ξεπάγιασα λιγάκι. Oh fuck. Κάτι χάλασε. Οκ, όλα καλά. Ακούγομαι. Ένα, δύο. Οκ, ακούγομαι. Έχω δύο viewers, what? How? How, why? Μήπως είμαι εγώ ξανά. Τέλος πάντων. Πάμε τώρα για τα Reddit posts. Τα οποία θα τα... Λουδέκι, Intermission, Facebook. Μην να κάνω λίγο την ποιότητα εδώ λίγο χειρότερη. Never mind, δεν γίνεται. Και τώρα πάμε στο Reddit. Στο Reddit. .com. Reddit Smogon όμως. What the fuck? Κατευθείαν με το που μπαίνω μέσα έχει δύο τέτοια. Δύο not safe for work. Okay. I guess. Δεν φταίω εγώ παιδιά, υπόσχομαι. Stanfisk. The Reddit home for competitive Pokemon. Για να δούμε. Έχουμε το Stinkpost Sunday. Stunday, συγγνώμη. Πρώτο, μισό λεπτό εκεί να... Ίσως το κάνω και λίγο μικρότερο. Κάπως έτσι. Fuck, okay. Θα το βάλουμε κάπου εδώ στη μέση. Okay. Νομίζω έτσι δεν είναι καλό. Και έχουμε... I don't care. Subreddit news, I don't care. Για να δούμε. Tinkaton is Corvin Knight's natural predator. Fuck, καταλάβω το πάτσα, ξέχασα ότι δεν μπορεί να το πατάω. Close, okay. Possible 8-hit KO after leftovers recovery. But of course, είναι φυσικό, δεν το βλέπετε, είναι natural predator. Ναι, ξέρετε. Έχουμε μετά. Hold on. Check out the bond marketplace to... What the fuck is this? That's not a stink post. Ρε φίλε, έχω ξεχάσει ότι το Reddit σου πετάει διαφημίσεις. Ήμουν στο Reddit τότε που δεν είχε. Ελκύζομαι. Λοιπόν. Generation 9. Battle Bond is no longer changes Greninja Ass into Greninja instead of when a Pokemon Battle Bond, blah, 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 blah. Okay. Water Shuriken is no longer... Okay.
Changes the Pokemon's type to the type of the move it's about to use. This works only once each time the Pokemon enters battle. Συγγνώμη, δεν... Α, απλά λέει όλα τα νέα σου κάνουν στον Greninja, okay. I don't give a fuck. Fuck Greninja, to be honest. Ήταν πολύ... If I had a nickel for every time a red sun setting box legendary was non-fire with a non-fire signature move, while its counterpart benefited from its field effect with both stab and signature move, I would have two nickels. Which isn't a lot, but it's weird it happened twice. Ισχύει, γιατί έχουμε δύο Pokemon τα οποία δεν είναι fire και έχουν και τα δύο drought, ή δεν ξέρω τι ακριβώς είναι αυτό που έχει το Coraidon ή Mira, όχι το Miraidon είναι αυτό, το Coraidon, δεν ξέρω τι ακριβώς είναι αυτό που έχει, ο Recalcum Pulse, κάπως έτσι υποθέτω, αλλά για μένα, στα μάτια μου, είναι απλώς drought. Okay. Και το Groudon επίσης είναι ground. Και έχει, νομίζω ότι η καλύτερη fire κίνηση που μαθαίνει είναι fire punch ή eruption ή κάτι τέτοιο. Το eruption νομίζω είναι special attack. Οπότε δεν. Και μετά έχουμε αυτό το electric που βγάζει electric terrain και το κάνει αυτόματα OP, και έχουμε και το και τη φάλαινα που είναι water και βγάζει rain, φυσικά, γιατί όχι. Το χειρότερο από όλα είναι ότι το Groudon δεν είναι ότι είναι dragon, ξέρω εγώ, όπως αυτό που οι fire kinesis του κάνουν not very effective. Του κάνουν full effect, κανονικό, έτσι, όχι super, αλλά κανονικό effect, και απλώς κάνει empower τις fire kinesis. Okay, δεν καταλαβαίνω, αλλά τέλος πάντων. I have a ghost type move that goes up to 350 power. Oh, you're so sweet. I have a ghost type move that goes up to 300 power. Hello, human resources. Ισχύει, γιατί, εντάξει, είμαι σίγουρος θα φάει ban, η μάη μου. Αλλά, ναι, fuck that shit, γιατί, why bully the dog? Bully the monkey. Strongest Pokemon in Johto. Weakest Pokemon in Paldea. That's not weak! Actually, okay, that's weak. That's weak. Απλά μου αρέσει. Smogon, when Basque Legion drops with Last Respect, it appears that the problem was indeed the 300 BP move and not the messed up dog. Μα το Θεό! Διάς το λέω εδώ και τώρα. Come to Gen 9 OU, we've got arson, homicide, six confirmed victims, poisoning, property damage, terrorism, tax evasion. Ναι, fuck. Fuck τέτοιο. Unaware, fuck off. Identity theft. Please. I don't even wanna talk about the mouse. The mice. Your Honor, as Elite Four Karen said, truly skilled trainers should win with their favorite. It's just a coincidence that my client's favorite Pokemon are Mega Rayquaza, Zacian, Yveltal, Arceus, Primal Garden, and Ultra Necrozma. What was he supposed to do? Fuck off, that's the politics. Mom, who's your favorite? Physical Electric, Physical Water. Sweetie, I love you both equally. Aqua Tail, and Anita, Power Man, Anita... 100%... τέτοιο. Και Wild Charge, 90 Power με Recoil. It's human by lot, Wave Crash. Οκ. Τι να πω. Wild Charge. Αχ, ρε φίλε. Το Liquidation κυριολεκτικά κάνει Drop Defense. Έχει 5 λιγότερο power από το Wild Charge. Δεν κάνει recoil. Και μετά έχουμε μια κίνηση όπως το Wave Crash που έχει 120 power. Είναι ακριβώς η ίδια κίνηση με το Wild Charge, απλώς περισσότερο power. Δεν το καταλαβαίνω αυτό. Αλλά δεν πειράζει. Το VGC που διώχνει το... Ναι, δεν ξέρω. Αυτό είναι κάποιο Smogon σύμβολο ή κάτι τέτοιο, κάποιο tournament, δεν έχω ιδέα.
Δεν ξέρω πραγματικά, αλήθεια δεν ξέρω. Stop doing calcs. Numbers were not supposed to be in Pokemon. Ναι, όντως. Όλο αυτό δεν το διαβάζω, αλλά ισχύει. Society think Luke got a reliable recovery. Όχι, καθόλου δεν θα ήταν έτσι. Θα γινόταν πάλι stall. Καθόλου έτσι δεν θα ήταν το Society. Το Society θα ήταν χάλια. This post was made by Ting Lu Gang. Θα ήταν χάλια. Fuck off. Σιγά μην το βάλουμε και ένα generator και κάτι τέτοιο. Damn, can't wait for my Heatran to use explosion after surviving this heat with focus sash. Get the name of waterfall C, 20% of lynch rate. Hold on. Hold on, αυτό είναι... Hold on a second. Αυτός είναι ο τέτοιος. Έλα ρε φίλε. Θα τον βρω. Δώστε μου ένα λεπτάκι. Θα κάνω πάλι το intermission. Πρέπει να βρω ο Freezai. Ο Freezai είχε κάνει ένα βίντεο γι' αυτό νομίζω. Δεν ξέρω αν μπορώ να δείξω βίντεο του. Προτιμώ να μην το διακινδυνεύσω. Ο Freezai, κάτσε. Ρε, και θα είναι από τα πρώτα βίντεο που θα βγουν. Δεν θα είναι πολύ διάσημο επειδή έχει δράμα. Όχι, δεν είναι. Οκ. Απλά πάω στο κανάλι του, υποθέτω. Οπ. Επ. Δεν βρίσκω το βίντεο του, αυτό το συγκεκριμένο. Εντάξει, νομίζω είχε βγάλει ένα βίντεο κάποια στιγμή ο Freezai για το homophobic. Πώς λέγονταν και το Pokemon. Το γεγονός ότι το ξέχασα είναι απίστευτο. Αυτό το homophobic Ferrothorn. Και νομίζω μετά το έσβησε αμέσως μετά ή απλώς τους βίστηκε κάτι τέτοιο. Πολύ sad. Γιατί ο τύπος δεν μπορεί απλώς να εξηγήσει ένα meme που γινόταν σε αυτό το community στο οποίο έλεγα μόλις πριν από 2 σελίδες post. Δεν ξέρω, κάτι τέτοιο θυμάμαι, δεν είμαι και απόλυτα σίγουρος αν όντως έγινε. Μου έχει βγει και στα προτινόμενα πρόσφατα αυτό το βίντεο εντάξει, αλλά δεν το βρίσκω τώρα. Βρήκα το βίντεο του με το Frostbite. Για το οποίο θα μιλήσουμε πιο πολύ κάποια άλλη στιγμή. Όταν θα παίζω Unbound. Νομίζω ότι είναι στο Unbound. Μπορεί να είναι και στο τέτοιο μόνο. Στο Radical Red. Είναι ή σε ένα από τα δύο ή και στα δύο. Σίγουρα σε κάποιο είναι όμως. Ναι, δεν βρίσκω το βίντεο του. Freezai, Toxic... Toxic Guy. ναι, το βρήκα. Explaining competitive Pokemon's greatest rage quit of all time. Απλά θα βρω εκείνη τη στιγμή συγκεκριμένη στο βίντεο. Ναι. Δεν θυμάμαι ένα λεπτάκι. Νομίζω είδα ένα Heatran. Κάπου εδώ. Ναι. Ναι. Να το. Οκ. Here we are. This is it, ladies and gentlemen. This is the game. Θα ήθελα να δείχνω και ότι είναι του Freezai το βίντεο, γιατί... Λοιπόν, αυτό εδώ είναι το βίντεο. Θα δείξω πάρα πολύ λίγο αυτό. So
Α, δεν το έδειξε καν, wait. Όχι, δεν το έδειξε εδώ. Αλλά λογικά θα το δείξει. Για μισό. Ναι, να το. Λοιπόν, φυσικά, είναι ηλίθιος. Και κοίτα, Thunder Panzer Hatching Guaranteed Oco. Τι πάρα πει αυτό, ήταν πιο γρήγορο. Σε σκότωσε. Ήταν critical, δεν είδα, κάτσε. Δεν ήταν καν critical. What the fuck do you mean? Guaranteed Oco, οκ, okay, και... Okay, αυτό δεν είναι το σημείο. Ουσιαστικά κρατήθηκε με το focus σας και πήγε να κάνει explosion, αλλά έκανε flinch. 20% chance. Ο τύπος, okay, προφανώς φάγε ban, από ό,τι ξέρω. Από το smoking forever. Αλλά ναι, αυτά κυρίες και κύριοι. Αυτό ήταν το drama, αυτό ήταν το explanation πίσω από το meme. Ευχαριστώ τον Freeza για το υπέροχο explanation. Και τώρα ας μικρύνω πάλι την οθόνη γιατί δεν φαίνεται τίποτα. Δηλαδή ας μεγενθύνω το... Ξέρετε. God fucking damn it. Το μισό! Θέλω το OBS! Θέλω το OBS πίσω. Okay. Ωραία, πάμε εδώ. Και απλώς θα θυμάμαι ότι πρέπει να το έχω πάνω για να βλέπετε κι εσείς. Λοιπόν, oh fuck. Πολύ πάνω. Ah, yes. Suicide leads are the... Am I allowed to... Τέλος πάντων. Δεν θα το προσπαθήσω. Game Freak, can you give me good stats to beat Coordinate? Yes. Weezer actually gives Tinkaton bad stats like a boss. Attack 75, defense 77. Fuck Tinkaton. Actually, fuck Coordinate more than Tinkaton. Actually, Coordinate is good με ένα συγκεκριμένο build. Που δεν θα πω ακόμα ποιο είναι. Oh shit. Oh shit. Oh shit. Entertainment. Oh my god. Δεν υπάρχει περίπτωση. Το Victory Star θα έκανε το... Oh my god. Τι εννοείς Technician, αφού θα σου έδινε το... Α, όχι. Α, όχι, δεν χρειάζεται entertainment. Το κάνει για όλους τους... Για όλα τα Pokemon που είναι on play τα δικά σου, νομίζω. Πω ρε φίλε, ναι. Απλώς θα πετύχει κάθε φορά 10 φορές, επειδή δίνει, νομίζω, σχεδόν full chances. Να... Είναι σαν το Serene Grace, αλλά δουλεύει λίγο διαφορετικά, νομίζω, και είναι και για το άλλο Pokemon. Οπότε, ναι. Θα έκανε πολύ damage, όπως βλέπουμε εδώ. Okay. Ένα Toxapex το σκοτώνει. 100% σίγουρα. Wow. Okay. Okay, since Gen 8, random battles will be gone soon. I decided to make a tier list for it. Nope. I am not reading this. Slowking tells worst joke ever. Chilly reception. Ask to leave, but... Τι σημαίνει chilly reception, what the fuck is that? New move? Chilly... ok, το πιες, chilly... God fucking damn. I get the joke. Τι έχουμε εδώ? Ah, yes. Them boys. Αργέμαι. Ωραία, καλύτερα. Who is this motherfucker?
Who is this man? Λοιπόν, έχουμε ένα Kyrem Black με TR43 και Fling. Of course we do. Dragon Dance, Icicle Spear και Roost. Και είναι defensive. Και έχει και speed. Και λίγο HP. Έχουμε μετά Torkoal. Torkoal με Quick Claw, Solar Beam, Eruption, Earthquake και Body Press. Το έχω δοκιμάσει αυτό, confirmed δουλεύει, όχι ακριβώς έτσι, αλλά έχουμε το You know guys, sometimes, no matter how hard you try, πολλές φορές δεν δεν καταφέρνεις να αποφύγεις το τέλος. Με leftovers, iron barbs, spikes, knock off, lead seed και power whip. Αυτός ο τύπος είναι based. What the fuck? Αυτός ο τύπος είναι actually based. Ok. Έχουμε ένα matcha με choice band και guts και rest. Σε περίπτωση που τον κάνουν burn, δεν θα κάνει burn τον εαυτό του με Flame Orb. Θα περιμένει να τον κάνουν οι άλλοι burn, έτσι ώστε να έχει και το Choice Band και το burn από τον Guts και έτσι να κάνει one shots, παιδιά, είναι τρομερό. Και full HP φυσικά. Απλά περιμένει μέχρι να τον κάνει κάποιο burn. Και άμα τον κάνει κάποιο burn και τον κάνει Paralyze, ξέρω εγώ, ή Toxic, απλά rest. I don't give a fuck. Κάπως έτσι. Τρομερός. Τρομερό build. Εδώ έχουμε τον Τζιράτσι, το που λέγεται I had you. God fucking damn it. God fucking damn it. Δεν αντέχω άλλο. Δεν αντέχω. Είναι το ίδιο meme με πριν, όπως καταλάβατε. Με τον τυπά που έκανε rage quit και λέει I had you, I fucking had you, κάτι τέτοιο. Με Choice Scarf. Πού είναι το Thunder Punch? Πρώτο πρώτο φυσικά. Thunder Punch, Iron Head, U-turn και Healing Wish. Full attack. Και όχι βασικά full speed και attack, ok. Και έχουμε φυσικά τον Dusk Noir με Scope Lens, Ice Punch, Earthquake, Shadow Sneak και Trick. Έχουμε το Trick έτσι ώστε να δώσουμε ένα χάλια item σε κάποιον που έχει 100% accuracy σε όλες τις κινήσεις. Ή κάτσε, όχι, αυτό είναι για το critical νομίζω. τι να πω. Φυσικά και είναι Adamant. Φυσικά και είναι Adamant. I love this guy. Δεν με τα comments. I love how there is just all these wax sets that Fero is chilling in his Ironland strategy. Ironclad strategy, όντως. But he's homophobic. It was hard. It was hard, a hard choice to let him be part of the team after all he has done. Oh, god damn it. Υπάρχουν πολλές βρισχές εδώ, δεν μπορώ, δεν μπορώ. Το Twitch είναι αλλογικό στις βρισχές. Which side are you on? Μιλιάους. What the fuck, 7 Pokemon, δεν ξέρω τι σημαίνει αυτό. Και έχουμε τα Slakoth και Starly και what the fuck was that name? Rolicoli, whatever. Έχουμε spoiler εδώ. This valid exclusive Paradox Pokemon is now legal. How does this affect the meta? Board of OU. Come try Dark Monotype. We've got Weavile Mega, Goldfish of Doom, Where Babies Come From, All Reliable και Mr. Moustache. Not Dex AG players when they break past the hill on the ladder and people actually use the meta mons of that tire and not just UU teams and Shedinjas. Το παρατήρησα! Σήμερα
Προσπαθούσα να παίξω National Dex AG με ένα κότονι ή ορκοτόνι, πώς λέγεται, ας πούμε. Prankster, Lead Sheet, ξέρετε το κλασικό. Και δεν μπορούσα, γιατί όλοι είχαν Yu-Gi-Oh ομάδες και ήταν actually strategic. Δεν βρήκα κανένα παιδάκι που να έχει, ξέρω εγώ, full Rayquaza team. Δεν μπορούσα να κάνω τίποτα, ήμουν powerless. Physical water types getting a new 120 base power recoil move. I wanna see the full image. Psychic electric types still stuck with wild charge. Όπως είπαμε και πριν. Wild charge, my boy. We better receive a buff right now. Normal activity in National Dex AG as team versus only two Pokemon. Yeah. Read my team. Oh my god. Έχει Ρίν Γκρέι αυτό το πράγμα, δεν το ήξερα. Έχει Έρσλα! What the fuck? Why this kind of fire εδώ? Έχουμε Stealthrock, Glare, Έρσλα και Hyper Drill για το, για το early support. Έχουμε Coil, Agility, Hyper Drill και Earthquake για το, ξέρετε, για το sweep. Full speed εννοείται. Έχουμε το... τα λέει και στα ονόματα, εντάξει. Έχουμε το Wall Breaker με Hyper Drill, Coil, Earthquake και Aqua Tail. Για τα Hippowdon, ξέρω εγώ, το Aqua Tail. Έχουμε το Pivot που... What the fuck... Α, έχει Baton Pass, ok. Oh my god. έχουμε Defensive Wall. Με Coil, Roost, Body Slam και Air Slash. Και έχουμε και Ace. Dance phrase, το Dan Dance Phrase με Choice Band, Hyper Drill, Earthquake, Stone Edge και Body Press. Φυσικά είναι full Adamant και Defensive. Και φυσικά λέει ο τύπος αυτός, Quick Claw Torkoal can easily solve this, which is true. It's true. Like, for real. I think this team could really shake up the Gen 9 OU meta. Oh my god. Okay, αυτό το τελευταίο που βλέπουμε, δεν μπορώ, βαρέθηκα. Λοιπόν, έχουμε ένα Graph AI, δεν ξέρω πώς διαβάζεται. Με Thief, Knockoff, Encore και Switcheroo. Και Prankster. Με Teletype Electric. Κάποιο λόγο. ναι. Με full defense και special defense και λίγο speed. Και adamant. Μετά έχουμε happening με choice band. Με facade present, φυσικά το present. Metronome και rest και όλα τα stats είναι balanced. Πραγματικά δεν χρειαζόταν άλλο HP, νομίζω είχε αρκετό. Χρειαζόταν λίγο boost σε όλα τα υπόλοιπα. Το special defense ήταν μια χαρά, γι' αυτό του κάναμε πλην special defense nature. Και το choice band είναι το καλύτερο item στο game. Μετά έχουμε το, αυτό εδώ το touch scroll, το οποίο έχει metronome. Αυτό δεν ξέρω τι κάνει. Με ground thera type. Earth Power, Seed Bomb, Rap και Swift. Το Rap είναι για να μην μπορεί κανείς να ξεφύγει. Έχουμε 200 Special Defense Minus. Έχουμε 200 Defense και 8 Speed και 100 HP. The Trickster. Μετά έχουμε Torkoal με White Hair, Flare Blitz, Ancient Power, Rock Slide και Sunny Day. Το White Hair... το White Hair γιατί είναι και τέρα το Grass. Νομίζω ότι ο τύπος θα μπέρδεψε λιγάκι, ήθελα να βάλει μάλλον... μάλλον ήθελα να βάλει Solar Beam, κάτι τέτοιο. και τα stats είναι πανέμορφα, σχηματίζει μια ωραία πυραμίδα. Έχουμε μετά ένα Dusk Noir με Ice Punch, Ice Beam. Το καλύτερο πράγμα που έχω δει στη ζωή μου.
Και ένα τσιλανμπέρι. Όχι, το Power Ice Blizzard Ice Beam και Ice Punch. Με minus attack και plus special attack και full stats defensive. Και έχουμε ένα Ferrothorn με item podcast, ability homophobia και gyro ball homophobic. Homophobic memes και homophobic tweets. Και έχει στα πάντα 24. Running white hair, white smoke, torkle, because I anticipate a quick club ban coming soon. Είχε και white smoke. Είχε white smoke, ρε φίλε. Οκ, νομίζω αυτό είναι το κατάλληλο πώς για να τελειώσουμε. Υπέροχο, πραγματικά, υπέροχο, υπέροχη ομάδα. Τη λατρεύω και θα τη χρησιμοποιήσω στο μέλλον. Πραγματικά τρομερή, δεν ξέρω τι να πω. Δεν ξέρω, είναι απίστευτη. Λοιπόν, παιδιά, θα κλείνω το stream τώρα, αλλά δεν θα κλείσω το stream τώρα, γιατί θα κάνω κάτι άλλο αυτή τη στιγμή με τη ζωή μου. Παίξω Minecraft. On stream. Που ίσως να είναι λάθος, αλλά βαριέσαι, φίλε. Θα δοκιμάσουμε και το mod μαζί. Εγώ και εσύ μαζί. Εγώ και ο κανένας. Ο απολύτως κανείς. Οπότε, ναι. Αχ. Περιμένετε εδώ. Θα πάμε στο intermission. Όσο εγώ τι κάνω. Όχι, never mind. Απλώς θα κλείσω αυτό το screen capture. Τόσο απλά. Τώρα δεν υπάρχει τίποτα, μόνο το chatbox. G. Και θα ανοίξω το Minecraft. Legends. Oh fuck, άνοιξα όντως το Minecraft, μη λύθεις. Έπρεπε να ανοίξω το Kerch Forge. Το οποίο δεν τρέχει καν σε Forge το συγκεκριμένο mod, αν δεν κάνω λάθος, νομίζω τρέχει σε Fabric. Δεν μπορεί και Optifine. Who the fuck is Optifine? Δεν ξέρω αυτά τα καινούργια. Εγώ έπαιζα mods πίσω στο 1.8.9 που είχε βγει το Orspawn. Βασικά είχε βγει το Orspawn πιο πριν. Απλά τότε ήταν το peak του Orspawn. Τότε το Orspawn ήταν το καλύτερο mod. Τώρα λένε, ξέρω εγώ. Δεν ξέρω. Αυτό το RL Craft. Τα έπαιξα τις προάλλες. Δεν είναι και τίποτα σπουδαίο, ρε παιδί, εντάξει. Σε κάτω πράγμα. Δηλαδή είναι το άλλο. Πες μου, σε ποιο άλλο mod μπορούσες να πάρεις ένα σπαθί που ήταν 20 φορές το μέγεθό σου και να σκοτώσεις τον Godzilla στο Minecraft. Ακριβώς, κανένα. Και δεν ήταν καν. Πώς το λένε. Δεν ήταν καν modpack, ήταν απλώς mod, ήταν ένα mod το Orspawn. That's it. Έκανε add τόσο πράγματα, έκανε add 5 dimensions, έκανε add. Κυριολεκτικά απλώς πάταγε στα μυρμήγκια, ακούμπηκε στα μυρμήγκια και πήγαινε σε άλλα dimensions. Πού άλλο το έχεις ξαναδεί αυτό, πουθενά. Σε αυτά τα dimensions υπήρχαν dimensions το οποίο υποτίθεται ήταν η χώρα των εφιαλτών, κάτι τέτοιο, και ήταν παντού κάτι πτάμενοι δράκοι που λεγόντουσαν Nightmare και σου έσπαγαν τα αυτιά με τους ήχους που έβγαζαν και υπήρχαν και spawners παντού που έβγαζαν κι άλλα και κάτι κουτιά από bedrock. Πάμε, έμπαινες μέσα, μετά καλή τύχη με το να βγεις, γιατί σπόναραν συνέχεια Nightmares εκεί μέσα. Τρομερό, απίστευτο. Και υπήρχε και ένα που είχε κάτι Apple Cows, κάτι Enchanted Golden Apple Cows που ήταν πανδύσκολο να το βρεις. Κάτι Kraken Tokens που απλώς ήταν κάτι coins με ένα hitbox. Όχι με ένα hitbox, ένα HP. Τα οποία σου έδιναν διάφορα mid αντικείμενα. Όπως ξέρω εγώ, Emerald Sword. Μπορεί να έβρισκες, ξέρω εγώ, να έμπαινες μέσα στο Orspawn, να έχεις μόλις πεθάνει και να έλεγες όχι ρε φίλε, όλα μου τα πράγματα χάθηκαν και να βρίσκεις ακριβώς σε ένα μέτρο από εκεί που γεννήθηκες ένα από αυτά τα coins
να το σπάσεις και να έχεις ξαφνικά Emerald Sword, το οποίο ήταν λίγο καλύτερο από Diamond Sword, αν το πάμε καλά. Εκτός αυτού, μπορούσες να νικήσεις ένα επτάμενο Kraken, μπορούσες να νικήσεις τον Godzilla, μπορούσες να νικήσεις ένα τράκο με τέσσερα κεφάλια που λεγόταν, ξέρω εγώ πώς λεγόταν, Prince, or whatever. Μπορούσες να πάρεις ένα armor που σε έκανε να πέφτεις αργά. Πολύ πριν βγει το Feather Fall Potion. Τι άλλο θες, νομίζω αυτά φτάνουν. Για να αποδείξω ότι ήταν το καλύτερο mod ever. Και επίσης είχες και girlfriends, τα οποία αν τους έδινες roses, που ναι, τότε υπήρχαν roses ακόμα, αν τους έδινες roses, απλά σε ακολουθάγανε και πολεμάγανε εχθρούς για σένα. Ήταν λίγο OP, γιατί τα girlfriends ήταν. Δεν μπορώ να μιλήσω. Girlfriends. Τα girlfriends ήταν λίγο OP. Για παράδειγμα, ένα nightmare, νομίζω αν είχες μία κοπέλα, μπορούσε να τον νικήσει. Αν είχες δύο, μπορούσε απλώς να νικήσει τον Godzilla right on the spot. Αλλά νομίζω το βγάλανε μετά αυτό το feature και μπορούσε να έχεις μόνο μία, γιατί ήταν υπέρ του μουσουλμανισμού και οι creators του Warzone είχαν προηγούμενα με μουσουλμάνους. Οπότε γι' αυτό το βγάλανε. Κατεβαίνει ένα πακέτο 500 MB αυτή τη στιγμή στο launcher μου. Δεν ξέρω γιατί. Υποθέτω είναι πολύ αναγκαίο. Ναι, τελικά είναι με fabric. Lightcraft, 842% more FPS than Optifine. Θα το δούμε αυτό. The best FPS boost pack. Δεν έχω δοκιμάσει ποτέ Optifine. Ούτε θα. Απλά και μόνο επειδή είναι νόρμη και το χρησιμοποιούν όλοι. Και εγώ είμαι Edgelord. Κάντε λίγο υπομονή, ρε παιδιά. Από στιγμή σε στιγμή. Α, πρέπει να αλλάξω και το stream. Καλύτερα να το κάνω. Το κάνω τώρα. How do I... Nope, never mind, το έχει από εδώ. Πάμε στο Twitch. Και στο... Κάπου πρέπει να υπάρχει... Όχι, όχι, δεν θέλω να δω τον τέτοιον. Φύγε. Θέλω να δω τον αντίληψη League of Legends. Νιούτ. Ω, κάτσε, κάτσε ένα λεπτό. Ο Dan Gisling παίζει σπελάνκι. Δύο. Ο Dan Gisling, φίλος μου. Πρέπει να παίξω κι εγώ. Η αλήθεια είναι ότι ψήνω να το κάνω και τώρα. No joke. Το Minecraft είναι στα 200 MB downloaded. Θα σας πω κάτι. Θα κλείσω το stream τώρα και θα ξαναρχίσω άλλο stream σε λιγάκι μόλις κατέβει το mod αυτό. Και θα τα πούμε τότε. Okay. Ξέρω θα σας λείψω, αλλά προσπαθείτε να μην κλάψετε και να κρατηθείτε λιγάκι. Σας αγαπώ. Αντίο.